σήμερα εδώ κοντά σας. Τι ωραία που είστε εδώ. Και εσείς που ζείτε εδώ, και εσείς που είστε από την περιοχή, και εσείς που είστε για τουρισμό. Καλά κάνετε και είστε σήμερα εδώ, κοντά μας. Θα περάσουμε όμορφα. Να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον νεότατο πρόεδρο εδώ του χωριού, τον Γιώργο τον Μανώλη. Και σε όλα τα παιδιά, τα νέα παιδιά, μπράβο τους, τους εύχομαι καλή δύναμη και όλο μπροστά και έργα για να κάνουν τα καλύτερα εδώ για τον τόπο τους. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ να περάσουμε υπέροχα. Έτσι, μπράβο! Πάμε, ξεκινάμε λίγο ήπια τώρα και πάμε. Όλα δικά μας μετά. Πέφτουν τα ψέματα βροχή, μα η αλήθεια σώσει. Η μόνη αλήθεια είσαι εσύ, η πιο γλυκιά ανταμοιβή. Εδώ οι κακίες δίνονται λευκό αγγέλου δήμα. Πάρε μ' απόψε, πάρε ζεστό αγάπης κύμα. Θα με βοηθήσετε και σε περιμένω τσιγάρο μάνα. Αυτό είναι και σε περιμένω στην αγκαλιά σου να σωθώ. Ίσο μάνα ο άνεμος, μα ο άνεμος δεν ξέρει πως το κορίτσι που θα έρθει την άνοιξη θα φέρει. Και σε περιμένω τσιγάρο αναμένω, και σε περιμένω σαν ακρογιάλι ανοιχτό. Και σε περιμένω τσιγάρο αναμένω, και σε περιμένω. Πάρε μ' απόψε, πάρε στα μαγικά τεράστια σου. Πάρε μ' απόψε, πάρε μέσα στην αγκαλιά σου. Πάρα πολύ σας ευχαριστούμε. Χαρίστε ένα χειροκρότημα παρακαλώ στην υπέροχη